Ναι. Νομίζω ότι στην ενότητα κοινωνία ένα από τα βασικά θέματα που απασχολεί τους ανθρώπους είναι να σιγουρευτούν ότι όσα πετύχαμε στη διαχείριση του μεταναστευτικού αποτελούν κεκτημένο για τη χώρα. Θα παρακαλέσω πολύ, κύριε Οικονόμ, όπως και όλους όσους μας παρακολουθούν, να κάνουν μία αναζήτηση στο Google. Να βάλουν «Η θάλασσα δεν έχει σύνορα, Αλέξης Τσίπρας» και να ακούσουν όλη τη δήλωση. Διότι δεν είναι αυτό το απόσπασμα το οποίο πιάσατε εσείς. Λοιπόν, δίνεται μία εικόνα στον κόσμο ότι εμείς αφήνουμε την Ελλάδα ασίδωτη και δεν μας νοιάζει τίποτα και καθόλου δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και φράχτης υπήρχε επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και συντηρήθηκε ο φράχτης αυτός και το σύστημα το οποίο και εσείς τώρα προωθείτε, αυτό της αόρατης προστασίας με τα ηλεκτρονικά συστήματα παρακολούθησης, ο άρρωτος φράχτης δηλαδή σε εισαγωγικά, ήταν δρομολογημένος και από εμάς και σχεδιασμένος και διαχειριστήκαμε μια κατάσταση αδιανόητη για όσους μπορούν να τη σκεφτούν. Είχαν περάσει απίστευτη σε αριθμό μετανάστες στη χώρα και διαχειρίστηκαν μια χαρά σε συνεννόηση και με την Ευρώπη. Και από εκεί και πέρα, φυσικά και θα προστατεύσουμε τη χώρα, φυσικά και η ασφάλεια της Ελλάδας έχει πάνω απ' όλα προτεραιότητα, είναι υψηλότατη προτεραιότητα για μας και ποτέ δεν είπαμε τίποτα από όλα αυτά που λέτε εσείς. Ούτε φράχτες λοιπόν θα γκρεμίσουμε, ούτε τίποτα δεν θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε όμως, θα σεβόμαστε τους ανθρώπους αυτούς στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Και θα κάνουμε και κάτι άλλο που εσείς δεν το κάνετε. Θα συζητήσουμε με την Ευρώπη. Θα βάλουμε δηλαδή και την Ευρώπη να αναλάβει την ευθύνη της στο θέμα αυτό.